με διάφορες επιχρυσώσεις, επαργυρώσεις, με μαύρη πλατίνα. Κλωστές, σμάλτα, διάφορα χρώματα. Εντάξει, είμαστε και λίγο ρομαντικές. Δεν μας Έως πολύ θα έλεγα, που είναι τόσες πολλές κορονίτσες. Ναι, εντάξει, Καρδούλες, αστεράκια. το σήμα μπερδεύει. Σε παραπέμπει, γιατί είναι η κορώνα και είναι και τα δαχτυλίδια και οι κορώνες που είναι έτσι πιο διάσημες και πιο χαρακτηριστικές.